Μάθημα 1. Αγορές για επιλογές. Νομίζω ότι πρέπει να επισκεφτούμε αυτό το κατάστημα για περισσότερες επιλογές. Αυτό ακούγεται βολικό. Είναι λογικές οι τιμές εκεί? Ναι, έχω ακούσει ότι προσφέρουν μια καλή ποικιλία χωρίς να σπάσουν τα χρήματα. Αυτό είναι τέλειο. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις ποιοτικά προϊόντα σε καλές τιμές. Ακριβώς. Επιπλέον, συχνά έχουν πωλήσεις που κάνουν τις αγορές ακόμα καλύτερες. Λατρεύω μια καλή πώληση. Αισθάνομαι ότι παίρνω πολλά. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αυτά που χρειαζόμαστε πριν πάμε. Καλή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό. Ανυπομονώ να δω τι μπορούμε να βρούμε. Μάθημα 2. Καλοσύνη μεταξύ των πολιτισμών. Έχω βιώσει καλοσύνη από όλες τις κατηγορίες ανθρώπων, όπου κι αν έχω ζήσει ή ταξιδέψει σε όλη την αυτοκρατορία. Αυτό είναι ένα όμορφο συναίσθημα. Η καλοσύνη πραγματικά δεν γνωρίζει σύνορα. Πραγματικά όχι. Κάθε αλληλεπίδραση μου έχει δείξει την καθολική φύση της συμπόνιας. Συμφωνώ. Είναι αναζωογονητικό να παρακολουθείς πως η καλοσύνη μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Ακριβώς. Όπου κι αν πάτε, μια απλή πράξη καλοσύνης μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Είναι εκπληκτικό πως ένα χαμόγελο ή μια ευγενική λέξη μπορεί να φωτίσει τη μέρα κάποιου. Ναι. Πιστεύω ότι δημιουργεί ένα κυματιστικό αποτέλεσμα, ενθαρρύνοντας και άλλους να διαδώσουν καλοσύνη. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση ότι είμαστε όλοι συνδεδεμένοι, ανεξάρτητα από το υπόβαθρό μας. Ελπίζω να συνεχίσω να μοιράζομαι καλοσύνη στα ταξίδια και την καθημερινότητά μου. Μάθημα 3. Σχέδια διακοπών. Άκουσα ότι θα πάτε διακοπές σύντομα. Ναι, είμαι. Κατευθύνομαι σε ένα ορεινό θέρετρο για λίγη χαλάρωση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορώ να φανταστώ την όμορφη θέα και τον καθαρό αέρα. Απολύτως. Ανυπομονώ να κάνω πεζοπορία και να εξερευνήσω την περιοχή. Η πεζοπορία στα βουνά είναι μια τόσο αναζωογονητική εμπειρία. Συμφωνώ. Είναι ο τέλειος τρόπος για να αποσυνδεθείτε από τη φασαρία. Έχετε κάποια συγκεκριμένα μονοπάτια που σκοπεύετε να κάνετε πεζοπορία? Ναι, έχω ακούσει για ένα γραφικό μονοπάτι που οδηγεί σε έναν εκπληκτικό καταράκτη. Ακούγεται απίστευτο. Θα πρέπει να βγάλετε πολλές φωτογραφίες. Μάθημα 4. Ενθουσιασμός για το φαγητό του δρόμου. Έχω ακούσει ότι το street food τους είναι εκπληκτικό. Οριστικά. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω όταν το επισκεφτώ. Πρέπει να μάθουμε για τις καλύτερες επιλογές street food πριν πάμε. Ναι, θα ήταν πολύ καλή ιδέα. Γνωρίζοντας τι να δοκιμάσετε θα βελτιώσετε την εμπειρία. Έχω ακούσει ότι οι τοπικές σπεσιαλιτέ δεν πρέπει να χάσετε. Ακριβώς. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βουτάς στην τοπική γαστρονομική κουλτούρα. Είμαι ιδιαίτερα ενθουσιασμένος που θα δοκιμάσω μερικά αυθεντικά πιάτα. Κι εγώ. Το street food έχει συχνά τις καλύτερες γεύσεις. Ας φτιάξουμε μια λίστα με αντικείμενα που πρέπει να δοκιμάσουμε πριν το ταξίδι μας. Μάθημα 5. Επιχειρηματική πρόταση. Σκεφτόμουν ένα νέο έργο που θα μπορούσε πραγματικά να ενισχύσει τις πωλήσεις μας. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Ποια είναι η ιδέα σας? Προτείνω να ξεκινήσουμε μια διαδικτυακή καμπάνια marketing που στοχεύει σε νεότερο κοινό. Ενδιαφέρον.
Πώς σκοπεύετε να τους προσεγγίσετε αποτελεσματικά? Θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τα social media influencers για να προωθήσουμε τα προϊόντα μας. Αυτό θα μπορούσε να λειτουργήσει. Έχετε εξετάσει τον προϋπολογισμό για αυτήν την καμπάνια? Ναι, πιστεύω ότι μπορούμε να διαθέσουμε ένα εύλογο ποσό χωρίς υπερβολικές δαπάνες. Μεγάλος. Τι γίνεται με το χρονοδιάγραμμα για την έναρξη αυτού του έργου? Νομίζω ότι ένα χρονοδιάγραμμα 3 μηνών θα ήταν ρεαλιστικό για τα αρχικά αποτελέσματα. Μάθημα 6. Νόστιμες εμπειρίες φαγητού. Ναι, το έκανα. Το φαγητό εκεί είναι νόστιμο και μου άρεσε κάθε μπουκιά. Είναι υπέροχο να το ακούς. Σίγουρα θα πρέπει να το δοκιμάσω όταν πάω. Θα έπρεπε. Κάθε πιάτο είναι γεμάτο γεύσεις. Ανυπομονώ να το ζήσω μόνος μου. Κάποιες συστάσεις. Δοκιμάστε οπωσδήποτε το χαρακτηριστικό πιάτο τους. Είναι ένα τοπικό αγαπημένο. Θα φροντίσω να το προσθέσω στη λίστα μου. Δεν θα το μετανιώσεις. Είναι ένα από εκείνα τα γεύματα που θα θυμάστε για πάντα. Ανυπομονώ. Η εξερεύνηση νέων γεύσεων είναι ένα από τα αγαπημένα μου μέρη του ταξιδιού. Κι εγώ. Το φαγητό έχει έναν τρόπο να μας συνδέει με διαφορετικούς πολιτισμούς. Μάθημα 7. Συλλογή μοναδικών αντικειμένων. Βρίσκω τη συλλογή μοναδικών αντικειμένων τόσο ικανοποιητική. Είναι πραγματικά. Κάθε κομμάτι έχει τη δική του ιστορία και σημασία. Ακριβώς. Προσθέτει μια προσωπική πινελιά στο χώρο σας. Μαζεύεις κάτι συγκεκριμένο? Ναι, συλλέγω vintage card postal από όλα τα μέρη που επισκέπτομαι. Αυτή είναι μια υπέροχη συλλογή. Κάθε κάρτ ποστάλ πρέπει να φέρνει υπέροχες αναμνήσεις. Το κάνουν. Είναι σαν να έχω μαζί μου ένα κομμάτι από κάθε προορισμό. Μου αρέσει αυτό. Σκεφτόμουν να ξεκινήσω μια δική μου συλλογή. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τι σκέφτεστε να συλλέξετε? Μάθημα 8. Ονειρεύομαι νησιά. Πάντα ήθελα να επισκεφτώ ένα απομακρυσμένο νησί. Είναι σαν ονειρεμένος προορισμός μου. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο νησί που έχεις στο μυαλό σου? Ναι, ονειρευόμουν να πάω στην Μπόρα Μπόρα. Τα κρυστάλλινα νερά φαίνονται εντυπωσιακά. Πραγματικά μοιάζει με παράδεισο. Τα μπαγκαλόου πάνω από το νερό είναι τόσο γραφικά. Ακριβώς. Μπορώ να φανταστώ να ξυπνάω από τον ήχο των κυμάτων και τις όμορφες ανατολές. Θα ήταν μια τόσο χαλαρωτική εμπειρία. Σκοπεύετε να πάτε σύντομα? Ελπίζω να εξοικονομήσω χρήματα για ένα ταξίδι τον επόμενο χρόνο. Θέλω να ζήσω και εγώ τον πολιτισμό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η τοπική κουζίνα και οι παραδόσεις πρέπει να είναι συναρπαστικές. Ανυπομονώ να εξερευνήσω το νησί και να γνωρίσω τους ντόπιους. Μάθημα 9. Επικοινωνία με παιδιά. Έχω σκεφτεί πολύ την αποτελεσματική επικοινωνία με το παιδί μου. Ναι, ανησυχώ και γι' αυτό. Είναι πολύ σημαντικό για την οικοδόμηση μιας ισχυρής σχέσης. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι το παιδί μου αισθάνεται άνετα να μοιράζεται τις σκέψεις του. Αυτό είναι το κλειδί. Η ανοιχτή επικοινωνία ενισχύει την εμπιστοσύνη και την κατανόηση. Προσπαθώ να ακούω ενεργά και να απαντώ με ενσυναίσθηση. Αυτό είναι υπέροχο.
Τα παιδιά πρέπει να γνωρίζουν ότι τα συναισθήματά τους είναι έγκυρα. Πιστεύω επίσης ότι η χρήση γλώσσας κατάλληλης για την ηλικία είναι απαραίτητη. Απολύτως. Τους βοηθά να κατανοούν καλύτερα και να συμμετέχουν σε συζητήσεις. Πάντα ψάχνω τρόπους να βελτιώσω τις επικοινωνιακές μου δεξιότητες. Μάθημα 10. Οικονομική διαχείριση. Πρέπει να κατανοήσω καλύτερα την οικονομική διαχείριση του έργου μας. Είναι ζωτική σημασίας για τη λήψη τεκμηριωμένων επιχειρηματικών αποφάσεων. Ποια είναι τα βασικά στα οποία πρέπει να εστιάσω πρώτα? Ξεκινήστε με την κατανόηση του προϋπολογισμού και της διαχείρισης ταμειακών ροών. Πώς μπορώ να δημιουργήσω έναν προϋπολογισμό που λειτουργεί για εμάς? Καταγράψτε όλα τα έξοδα και τα προβλεπόμενα έσοδα και, στη συνέχεια, προσαρμόστε ανάλογα. Αυτό ακούγεται ξεκάθαρο. Τι γίνεται με την παρακολούθηση δαπανών? Η χρήση λογιστικού λογισμικού μπορεί να απλοποιήσει σημαντικά αυτή τη διαδικασία. Θα κοιτάξω κάποιες επιλογές. Κάποιες συστάσεις. Μάθημα 11. Το επαγγελματικό αθλητικό τοπίο. Γνωρίζατε ότι υπάρχουν περίπου 3.000 θέσεις εργασίας στον επαγγελματικό αθλητισμό. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει πόσο μεγάλη είναι πραγματικά η βιομηχανία. Ναι, και το χόκεϊ έχει τη μεγαλύτερη ιστορία και τις μεγαλύτερες παραδόσεις. Απολύτως. Το άθλημα έχει εξελιχθεί τόσο πολύ με τα χρόνια. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πόσοι άνθρωποι εμπλέκονται στα παρασκήνια. Και εγώ. Από το προπονητικό προσωπικό μέχρι τις ομάδες marketing, όλοι παίζουν ρόλο. Είναι εκπληκτικό να βλέπεις πόσο παθιασμένοι είναι οι άνθρωποι για τις ομάδες τους. Οριστικά. Η υποστήριξη της κοινότητας για το χόκεϊ είναι απίστευτη. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις διαφορετικές σταδιοδρομίες στον αθλητισμό. Μάθημα 12. Εξερευνώντας τον πολιτισμό και την ιστορία. Μου αρέσει να ταξιδεύω σε μέρη με ιστορικά μνημεία και ζωντανή τοπική κουλτούρα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ποιοι είναι μερικοί από τους αγαπημένους σας προορισμούς? Μου άρεσε να επισκέπτομαι τη Ρώμη. Η ιστορία εκεί είναι απολύτως αγινευτική. Μπορώ να φανταστώ. Η αρχιτεκτονική και η τέχνη πρέπει να σας αφήσουν με δέος. Πραγματικά κάνει. Κάθε γωνιά έχει μια ιστορία να πει. Μου αρέσει επίσης το πως ο τοπικός πολιτισμός προσθέτει στην ταξιδιωτική εμπειρία. Ναι, η δοκιμή τοπικών φαγητών και παραδόσεων το κάνει πιο πλούσιο. Συμφωνώ. Είναι ένας τρόπος να συνδεθείτε με το μέρος σε ένα βαθύτερο επίπεδο. Ανυπομονώ να εξερευνήσω περισσότερες ιστορικές τοποθεσίες στα μελλοντικά μου ταξίδια. Μάθημα 13. Η ιστορία του Texas Rangers. Διάβασα για μια ομάδα που αγόρασε την ομάδα baseball του Texas Rangers πριν από χρόνια. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι συνέβη αφού το αγόρασαν? Λοιπόν, αργότερα πούλησαν την ομάδα το 1998 και έκαναν κέρδη 14 εκατομμυρίων δολαρίων. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό είναι αρκετά μια απόδοση επένδυσης. Δείχνει πραγματικά πόσο πολύτιμα μπορεί να είναι τα αθλητικά franchises. Απολύτως. Η αύξηση της δημοτικότητας της ομάδας πρέπει να έπαιξε μεγάλο ρόλο. Ναι, η δέσμευση των φιλάθλων και η επιτυχία στο γήπεδο είναι καθοριστικοί παράγοντες. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για την επιχειρηματική πλευρά του αθλητισμού. Είναι συναρπαστικό πως τα αθλήματα και οι επιχειρήσεις διασταυρώνονται με τόσο σημαντικούς τρόπους. Μάθημα 14. Αναζήτηση δημητριακών. Τέλειος.
Έτυχε να δεις αν είχαν τα αγαπημένα μου δημητριακά στο μαγαζί? Νομίζω ότι το έκανα. Παρατήρησα ένα ράφι με πολλές διαφορετικές μάρκες. Αυτά είναι υπέροχα νέα. Δεν μπορώ να ξεκινήσω τη μέρα μου χωρίς αυτό. Καταλαβαίνω. Είναι ωραίο να έχεις κάτι που αγαπάς για πρωινό. Ακριβώς. Τι γίνεται με εσάς, έχετε κάποιο αγαπημένο δημητριακό? Μου αρέσει η γκρανόουλα. Είναι τραγανό και γεμάτο με ξηρούς καρπούς και φρούτα. Ακούγεται νόστιμο. Πρέπει να ελέγξουμε αν το έχουν και αυτοί. Καλή ιδέα. Ας φροντίσουμε να έχουμε τα πάντα στη λίστα μας. Ναι. Ανυπομονώ να απολαύσω ένα ωραίο μπολ με δημητριακά αύριο το πρωί. Μάθημα 15. Διαχείριση απόδοσης. Σκεφτόμουν πως μπορούμε να βελτιώσουμε το σύστημα διαχείρισης της απόδοσής μας. Αυτή είναι μια σημαντική πτυχή της διατήρησης ενός παραγωγικού εργατικού δυναμικού. Ποια πιστεύετε ότι είναι τα κρίσιμα στοιχεία στα οποία πρέπει να εστιάσουμε? Η τακτική ανατροφοδότηση και οι σαφείς μετρήσεις απόδοσης είναι απαραίτητες. Συμφωνώ. Πόσο συχνά πιστεύετε ότι πρέπει να διεξάγουμε αξιολογήσεις απόδοσης? Οι τριμηνιαίες αναθεωρήσεις μπορούν να βοηθήσουν τους πάντες να είναι σε καλό δρόμο και να έχουν κίνητρο. Αυτό ακούγεται αποτελεσματικό. Πρέπει να συμπεριλάβουμε και αυτοαξιολογήσεις. Ναι, ενθαρρύνουν τους υπαλλήλους να αναλογιστούν τη δική τους απόδοση. Μεγάλος. Ας ετοιμάσουμε μια πρόταση για την ομάδα διαχείρισης. Μάθημα 16. Ψυχρή περιπέτεια. Έκανε τόσο κρύο χθες που μας πονούσαν τα πόδια. Μπορώ να το πιστέψω. Δεν περίμενα να είναι τόσο κρύο. Ένα κομμάτι πάγου παρέσυρε δίπλα στα πόδια μας ενώ περπατούσαμε. Αυτό είναι ένα σαφές σημάδι του πόσο παγωμένο ήταν. Ξέρω. Θα έπρεπε να φοράμε πιο χοντρές κάλτσες. Οριστικά. Την επόμενη φορά, θα είμαστε καλύτερα προετοιμασμένοι για το κρύο. Είναι πάντα μια περιπέτεια, ωστόσο, παρά τον καιρό. Αληθής. Μου αρέσει το πως κάθε εμπειρία μας διδάσκει κάτι. Ας προγραμματίσουμε την επόμενη εξοδό μας όταν είναι λίγο πιο ζεστό. Μάθημα 17. Ιδέες διακόσμησης σπιτιού. Νομίζω ότι είναι καλή ιδέα να ανανεώσετε τη διακόσμηση του σαλονιού. Συμφωνώ. Χρειάζομαι καινούριες κουρτίνες και μαξιλάρια και για το σαλόνι μου. Αυτό θα φώτιζε πραγματικά το χώρο. Τι χρώματα σκέφτεσαι? Κλείνω προς τα παλά μπλε και λευκά για μια φρέσκια εμφάνιση. Ωραία επιλογή. Αυτά τα χρώματα δημιουργούν μια χαλαρωτική ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Επιπλέον, θα ταιριάζουν καλά με τα έπιπλά μου. Να πάμε μαζί για ψώνια αυτό το Σαββατοκύριακο. Θα μου άρεσε πολύ. Θα είναι διασκεδαστικό να επιλέγουμε πράγματα μαζί. Ας φτιάξουμε μια μέρα από αυτό και ας πάρουμε το μεσημεριανό γεύμα μετά. Μάθημα 18. Εξερεύνηση επιλογών. Πιστεύετε ότι πρέπει να συμμετάσχουμε σε μια ξενάγηση ή να εξερευνήσουμε μόνοι μας? Εξαρτάται πραγματικά από τις προτιμήσεις μας. Οι ξεναγήσεις μπορεί να είναι ενημερωτικές. Αληθείς. Αλλά η εξερεύνηση από μόνη της επιτρέπει περισσότερη ελευθερία και αυθορμητισμό. Ακριβώς. Λατρεύω την ιδέα να ανακαλύπτουμε κρυμμένα πετράδια μόνοι μας. Κι εγώ. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να βρεις ένα μέρος έξω από το μονοπάτι.
και μπορούμε να πάρουμε όσο χρόνο θέλουμε σε κάθε σημείο. Ναι. Ας σταθμίσουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα και των δύο επιλογών. Καλή ιδέα. Μπορούμε να αποφασίσουμε με βάση τη διάθεσή μας εκείνη τη μέρα. Είμαι ενθουσιασμένος για την περιπέτεια, όμικρον με τόνο τι και αν επιλέξουμε. Μάθημα 19. Ανθρωπιστικές προσπάθειες. Η κατάσταση από τον πόλεμο είναι τόσο ανησυχητική. Η βοήθεια καθυστερεί. Ναι, και οι ίδιοι οι εργαζόμενοι στην αρρωγή κινδυνεύουν σε αυτές τις καταστάσεις. Είναι αποκαρδιωτικό να σκέφτεσαι τους ανθρώπους που χρειάζονται βοήθεια. Θα ήθελα να δω να γίνονται περισσότερα για όσους πλήττονται από τη σύγκρουση. Απολύτως. Κάθε προσπάθεια μετράει για την παροχή υποστήριξης και ανακούφισης. Θα πρέπει να υπάρξει περισσότερη διεθνή συνεργασία για να διασφαλιστεί η ασφάλεια των εργαζομένων στον τομέα της βοήθειας. Οριστικά. Είναι απαραίτητο να δοθεί προτεραιότητα στην ευημερία όσων έχουν ανάγκη. Ελπίζω περισσότεροι οργανισμοί να αναλάβουν δράση για να αντιμετωπίσουν αυτές τις προκλήσεις. Ναι, κάθε λίγο μπορεί να κάνει τη διαφορά στη ζωή τους. Μάθημα 20. Στρατηγικός σχεδιασμός. Πιστεύω ότι χρειαζόμαστε ένα σταθερό στρατηγικό σχέδιο για τα επερχόμενα έργα μας. Συμφωνώ. Μια ξεκάθαρη στρατηγική θα καθοδηγήσει την ομάδα μας πιο αποτελεσματικά. Ποια βασικά στοιχεία πιστεύετε ότι πρέπει να συμπεριλάβουμε? Αρχικά, πρέπει να ορίσουμε με σαφήνεια τους στόχους και τους στόχους μας. Δικαίωμα. Τι ακολουθεί μετά τον καθορισμό αυτών των στόχων? Πρέπει να αναλύσουμε τους τρέχοντες πόρους μας και τις συνθήκες της αγοράς. Αυτό θα μας βοηθήσει να εντοπίσουμε τυχόν κενά που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Ακριβώς. Τότε μπορούμε να αναπτύξουμε δραστικά βήματα για την επίτευξη των στόχων μας. Αυτό ακούγεται σαν μια ολοκληρωμένη προσέγγιση. Μάθημα 21. Αναδημιουργώντας αυτοσχέδιες συνομιλίες. Μου λείπουν αυτές οι αυτοσχέδιες συνομιλίες που κάναμε. Ξέρω ακριβώς τι εννοείς. Αυτές οι στιγμές ήταν τόσο αυθόρμητες και διασκεδαστικές. Έχετε κάποιες προτάσεις για το πώς να αναδημιουργήσετε αυτή την αίσθηση σύνδεσης? Ίσως θα μπορούσαμε να αφιερώνουμε χρόνο κάθε εβδομάδα για έναν χαλαρό καφέ ή βόλτα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Μια τακτική ανανέωση σίγουρα θα βοηθούσε. Ναι. Θα μας έδινε την ευκαιρία να μοιραστούμε όμικρον με τόνο τι συμβαίνει στη ζωή μας. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Διατηρώντας το χαλαρό θα το κάνει να νιώθει φυσικό. Ακριβώς. Μπορούμε να εξερευνήσουμε ακόμη και νέα καφέ ή πάρκα κάθε φορά. Ανυπομονώ. Αυτές οι συνομιλίες πάντα φωτίζουν τη μέρα μου. Μάθημα 22. Έλεγχος καιρού. Γεια σου. Πώς είναι ο καιρός έξω? Φαίνεται πολύ ωραίο. Ο ήλιος λάμπει και ο ουρανός είναι καθαρός. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι μια τέλεια μέρα για να είσαι έξω. Συμφωνώ. Σκεφτόμουν να κάνω μια βόλτα αργότερα. Φοβερή ιδέα. Μπορεί να είμαι μαζί σας. Ο καθαρός αέρας είναι πάντα καλός. Ναι. Επιπλέον, βοηθά να καθαρίσει το μυαλό. Απολύτως. Έχετε κάποια συγκεκριμένη διαδρομή στο μυαλό σας? Σκέφτηκα ότι μπορούσαμε να περπατήσουμε στο πάρκο και να απολαύσουμε τα λουλούδια. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ανυπομονώ να απολαύσω αυτόν τον όμορφο καιρό. Μάθημα 23. Συναισθηματική γραφή.
Έχω διαβάσει για τη συναισθηματική γραφή και τον αντίκτυπο της στο κοινό. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Έχει στόχο να υποκινήσει τη δράση, σωστά. Ναι. Μπορεί πραγματικά να παρακινήσει τους ανθρώπους να εμπλακούν σε σημαντικά θέματα. Αλλά έχω ακούσει ορισμένους κριτικούς να κατηγορούν τους συγγραφείς ότι χειραγωγούν τα συναισθήματα. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικοί πιστεύουν ότι μπορεί να είναι πολύ δραματικό ή εντυπωσιακό. Είναι μια λεπτή γραμμή ανάμεσα στο να προκαλεί συναισθήματα και στο να είσαι εκμεταλλευτικός. Ακριβώς. Η αυθεντικότητα είναι το κλειδί για να έχετε γνήσιο αντίκτυπο. Συμφωνώ. Οι αναγνώστες μπορούν να αισθανθούν πότε κάτι είναι εγκάρδιο και αναγκαστικό. Είναι σημαντικό για τους συγγραφείς να ισορροπούν το συναίσθημα με τα γεγονότα. Μάθημα 24. Ώρες άφιξης στο ξενοδοχείο. Γνωρίζατε ότι τα περισσότερα ξενοδοχεία έχουν τυπικές ώρες check-in γύρω στις 3 μετά μεσημβρίαν. Ναι, το έχω παρατηρήσει. Έχει σχεδιαστεί για να τους δίνει χρόνο να καθαρίσουν τα δωμάτια. Ακριβώς. Και το check-out είναι συνήθως γύρω στις 11 προμεσημβρίας, σωστά? Ναι. Δίνει στους επισκέπτες αρκετό χρόνο για να ετοιμάσουν τα πράγματά τους και να φύγουν άνετα. Αλλά μερικές φορές, μπορεί να είναι άβολο αν φτάσετε νωρίς. Αληθής. Μακάρι περισσότερα ξενοδοχεία να προσφέρουν ευέλικτες επιλογές για check-in. Αυτό σίγουρα θα βελτίωνε την εμπειρία για τους ταξιδιώτες. Συμφωνώ. Είναι πάντα ωραίο να νιώθεις ευπρόσδεκτος αμέσως. Ας ελπίσουμε ότι περισσότερα ξενοδοχεία θα προσαρμοστούν στις ανάγκες των επισκεπτών στο μέλλον. Μάθημα 25. Στυλ ηγεσίας. Πρόσφατα διαβάζω για διαφορετικά στυλ ηγεσίας. Αυτό είναι ένα συναρπαστικό θέμα. Ποια στυλ έχουν τραβήξει την προσοχή σας? Η μετασχηματιστική ηγεσία φαίνεται αποτελεσματική για την παροχή κινήτρων στις ομάδες. Απολύτως. Εμπνέει τους ανθρώπους να αξιοποιήσουν πλήρως τις δυνατότητές τους. Τι γίνεται με την αυταρχική ηγεσία? Είναι ακόμα σχετικό? Μπορεί να είναι αποτελεσματικό σε καταστάσεις κρίσης όπου χρειάζονται γρήγορες αποφάσεις. Αυτό είναι λογικό. Πώς πιστεύετε ότι πρέπει να εφαρμόσουμε αυτά τα στυλ? Ένα συνδυασμό στυλ μπορεί να είναι επωφελής, προσαρμοζόμενος στις ανάγκες της ομάδας. Συμφωνώ. Αυτό θα μπορούσε να βελτιώσει σημαντικά τη δυναμική της ομάδας μας. Μάθημα 26. Χρόνος αποκατάστασης. Δεν νιώθω πολύ καλά. Νομίζω ότι θα χρειαστώ πολύ ξεκούραση. Λυπάμαι που το ακούω. Μπορεί να χρειαστούν μερικές μέρες για να ανακάμψει. Ναι, αλλά ελπίζω ότι δεν θα αργήσει να νιώσω καλύτερα. Αυτό είναι το πνεύμα. Φροντίστε να φροντίζετε τον εαυτό σας αυτό το διάστημα. Θα το κάνω. Σκοπεύω να πίνω πολλά υγρά και να κοιμάμαι αρκετά. Ακούγεται καλό σχέδιο. Η ξεκούραση είναι κρίσιμη για την αποκατάσταση. Εκτιμώ την ανησυχία σας. Είναι ωραίο να έχεις υποστήριξη όταν αισθάνεσαι αδιαθεσία. Φυσικά. Απλά ενημερώστε με αν χρειάζεστε κάτι. Σας ευχαριστώ. Σίγουρα θα επικοινωνήσω αν χρειαστώ βοήθεια. Μάθημα 27. Η πρόκληση της ειλικρίνειας. Ξέρεις, μερικές φορές αναρωτιέμαι πόσο δύσκολο είναι να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς με τον εαυτό μας και τους άλλους. Συμφωνώ απόλυτα. Η ειλικρίνεια μπορεί να είναι μια πραγματική πρόκληση, ειδικά όταν προσπαθούμε να ευχαριστήσουμε όλους.
Ακριβώς. Αισθάνεται ότι υπάρχει πάντα μια ισορροπία ανάμεσα στο να είσαι ειλικρινής και να είσαι ευγενικός. Ναι, και το να βρίσκεις χρόνο για όλα το κάνει ακόμα πιο δύσκολο. Με την πολυάσχολη ζωή μας, πώς διαχειριζόμαστε την ειλικρίνεια? Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Συχνά βρίσκομαι να βιάζομαι στις συζητήσεις μόνο και μόνο για να ολοκληρώσω τα πράγματα. Και εγώ. Είναι σαν να βιαζόμαστε όλοι, αλλά πρέπει να επιβραδύνουμε για να είμαστε γνήσιοι. Δικαίωμα. Ίσως θα έπρεπε να αφιερώσουμε χρόνο ειδικά για ειλικρινείς συνομιλίες. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μια καθορισμένη ώρα ειλικρίνειας θα μπορούσε πραγματικά να μας βοηθήσει να συνδεθούμε καλύτερα. Σύμφωνος. Θα μας έδινε επίσης την ευκαιρία να αναλογιστούμε τα συναισθήματά μας χωρίς περισπασμούς. Μάθημα 28. Περίπατη στο κέντρο της πόλης. Συχνά, περπατά από το σπίτι μου στο κέντρο του χωριού. Είναι μια τόσο αναζωογονητική εμπειρία. Ωραίο ακούγεται. Το κέντρο της πόλης είναι συνήθως ζωντανό με δραστηριότητα, σωστά? Ναι, είναι η περιοχή όπου βρίσκονται όλα τα καταστήματα και καφετέριες. Πάντα κάτι συμβαίνει. Λατρεύω αυτή την ατμόσφαιρα. Κάνει τη βόλτα ακόμα πιο ευχάριστη όταν βλέπεις κόσμο να πολυσύχναστος. Ακριβώς. Μερικές φορές, σταματώ στο αγαπημένο μου καφέ για έναν γρήγορο καφέ πριν επιστρέψω στο σπίτι. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Θα πρέπει να πάω μαζί σας μια μέρα για τη βόλτα και τον καφέ. Σίγουρα πρέπει. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να προλάβετε. Δεν μπορώ να περιμένω. Η περιοχή στο κέντρο της πόλης πρέπει να έχει τόσα πολλά να προσφέρει. Πραγματικά κάνει. Ας προγραμματίσουμε μια βόλτα μαζί σύντομα. Μάθημα 29. Εφημερίδες μαθητών. Έχω διαβάσει για φοιτητικές εφημερίδες και είναι αρκετά συναρπαστικές. Απολύτως. Αποτελούν σημαντικό χώρο εκπαίδευσης για τη δημοκρατία. Ναι, δίνουν στους μαθητές μια φωνή και μια ευκαιρία να εκφράσουν τις απόψεις τους. Συμφωνώ. Επιπλέον, καλύπτουν θέματα που σχετίζονται με τους συνομιλίκους τους. Είναι εντυπωσιακό πως αντιμετωπίζουν σοβαρά ζητήματα ενώ ασχολούνται. Οριστικά. Τα βρίσκω πολύ ενδιαφέροντα για ανάγνωση, ειδικά τις εκδοτικές ενότητες. Το ίδιο και εδώ. Είναι υπέροχο να βλέπεις νέους συγγραφείς να αναπτύσσουν τις δεξιότητές τους. Ακριβώς. Μαθαίνουν την κριτική σκέψη και πώς να παρουσιάζουν τα επιχειρήματα αποτελεσματικά. Ελπίζω περισσότερα σχολεία να συνεχίσουν να υποστηρίζουν αυτές τις πρωτοβουλίες. Μάθημα 30. Υπηρεσία επιχειρηματικού κέντρου. Άκουσα για ένα νέο επιχειρηματικό κέντρο που προσφέρει διάφορες υπηρεσίες. Ναι, παρέχουν αίθουσες συσκέψεων, χώρο γραφείων, ακόμη και διοικητική υποστήριξη. Αυτό ακούγεται βολικό. Πώς μπορούμε να υποφεληθούμε από τη χρήση των υπηρεσιών τους? Μπορούμε να φιλοξενήσουμε συναντήσεις πελατών χωρίς να ανησυχούμε για τα logistics. Και τι γίνεται με το κόστος που σχετίζεται με αυτές τις υπηρεσίες? Προσφέρουν ευέλικτη τιμολόγηση, ώστε να μπορούμε να επιλέξουμε αυτό που ταιριάζει στον προϋπολογισμό μας. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Πώς ξεκινάμε? Θα πρέπει να προγραμματίσουμε μια περιήγηση για να δούμε τις εγκαταστάσεις και να συζητήσουμε τις ανάγκες μας. Φοβερή ιδέα. Θα επικοινωνήσω μαζί τους για περισσότερες πληροφορίες. Μάθημα 31. Επιπλέον καρέκλες. Αν μπορούσατε να φέρετε μερικές επιπλέον καρέκλες στη συνάντηση, θα ήταν φανταστικό.
Φυσικά. Μπορώ να πάρω μερικά από την αποθήκη. Αυτό θα βοηθούσε πραγματικά, ειδικά εφόσον αναμένουμε μεγαλύτερη προσέλευση. Ναι, ξέρω πόσο σημαντικό είναι να έχουμε αρκετά καθίσματα για όλους. Ακριβώς. Κάνει τη συνάντηση να αισθάνεται πιο φιλόξενη και οργανωμένη. Θα φροντίσω να τα εγκαταστήσω πριν φτάσουν όλοι. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό. Κανένα πρόβλημα. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός άνετου περιβάλλοντος. Απολύτως. Ας βεβαιωθούμε ότι όλοι αισθάνονται ότι περιλαμβάνονται. Μάθημα 32. Σεβασμός των κανόνων οδού. Όταν οδηγείτε, είναι σημαντικό να δείχνετε σεβασμό στους κανόνες του δρόμου. Απολύτως. Η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα η πρώτη μας προτεραιότητα. Ναι, και η οδήγηση με ασφαλή ταχύτητα είναι ένα κρίσιμο μέρος αυτού. Ακριβώς. Βοηθά στην πρόληψη ατυχημάτων και προστατεύει όλους. Μερικοί άνθρωποι ξεχνούν ότι η τήρηση των ορίων ταχύτητας δεν είναι απλώς μια πρόταση. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό οι οδηγοί να είναι υπεύθυνοι και ενήμεροι. Πάντα υπενθυμίζω στον εαυτό μου να παραμένει συγκεντρωμένος και να αποφεύγει τους περισπασμούς. Αυτή είναι μια μεγάλη συνήθεια. Το να παραμένετε προσεκτικοί κάνει μεγάλη διαφορά. Ας ενθαρρύνουμε και άλλους να υιοθετήσουν πρακτικές ασφαλούς οδήγησης. Μάθημα 33. Εκμάθηση γλωσσών για ταξίδια. Νομίζω ότι κάποιες φράσεις θα σας φανούν χρήσιμες κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Απολύτως. Είναι πάντα υπέροχο να γνωρίζεις μερικές βασικές εκφράσεις. Θα κατεβάσω μια εφαρμογή εκμάθησης γλώσσας για να με βοηθήσει να εξασκηθώ. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Οι εφαρμογές κάνουν τη μάθηση βολική. Ναι. Μπορώ να εξασκούμε κινήσει, είτε περιμένω είτε ταξιδεύω. Επιπλέον, το άκουσμα της προφοράς θα είναι πολύ χρήσιμο. Ακριβώς. Θα τονώσει την αυτοπεποίθησή μου όταν μιλάω με ντόπιους. Το ίδιο θα κάνω. Μπορούμε ακόμη και να κάνουμε quiz ο ένας τον άλλο καθώς μαθαίνουμε. Αυτό θα ήταν διασκεδαστικό. Ας το κάνουμε μια μικρή πρόκληση. Μάθημα 34. Περιπέτειες ηφαιστείων. Όταν επισκέφθηκα το ηφαίστειο, είδα από κοντά ροές λάβας που κόβουν την ανάσα. Απολύτως. Ακούγεται σαν μια απίστευτη εμπειρία. Ήταν. Τα χρώματα και οι κινήσεις της λάβας ήταν μαγευτικά. Μπορώ μόνο να φανταστώ. Νιώσατε τη ζέστη από τη λάβα? Ναι, ήταν έντονο. Μπορούσες να νιώσεις τη ζεστασιά ακόμα και από απόσταση. Τι μοναδική ευκαιρία να δείτε τη δύναμη της φύσης σε δράση. Πραγματικά ήταν. Τράβηξα πολλές φωτογραφίες για να θυμηθώ τη στιγμή. Βάζω στοίχημα ότι αυτές οι φωτογραφίες είναι εκπληκτικές. Θα πρέπει να τα μοιραστείτε μαζί μου. Θα το κάνω. Είναι μια ανάμνηση που θέλω να αγαπώ για πάντα. Μάθημα 35. Δημιουργία γραφημάτων για δεδομένα έργου. Πρέπει να παρουσιάσω ορισμένα δεδομένα έργου, αλλά δεν είμαι σίγουρος πώς να δημιουργήσω γραφήματα. Είναι πιο εύκολο από όσο νομίζετε. Ποιο λογισμικό χρησιμοποιείτε? Χρησιμοποιώ το Excel, αλλά δεν είμαι πολύ εξοικειωμένος με τις δυνατότητές του. Κανένα πρόβλημα. Μπορείτε να ξεκινήσετε επιλέγοντας τα δεδομένα σας και επιλέγοντας τον τύπο γραφήματος. Αυτό είναι λογικό.
Ποιοι τύποι γραφημάτων είναι καλύτεροι για παρουσιάσεις? Τα γραφήματα πίτας είναι εξαιρετικά για την εμφάνιση αναλογιών, ενώ τα γραφήματα ράβδων είναι καλά για συγκρίσεις. Βλέπω. Πρέπει να προσθέσω ετικέτες στα γραφήματα. Οριστικά. Οι ετικέτες διευκολύνουν το κοινό να κατανοήσει τα δεδομένα. Ευχαριστώ για τις συμβουλές. Θα το δουλέψω σήμερα.